πάμε στο πρώτο μας κεφάλαιο, το οποίο αφορά την ανθεκτικότητα των μελισσών. Ο καταστροφέας βαρόα παραμένουν μια από τις σοβαρότερες απειλές για τα μελίσια. Πώς διαχειρίζεστε την ανθεκτικότητα στα παράσιτα στις κυψέλες σας? Η βαρόα όντως είναι η πιο δύσκολη ασθένεια που έχουμε να διαχειριστούμε ως μελισσοκόμοι. Πρέπει να μάθουμε να ζούμε με αυτή και κυρίως να ξέρουμε πώς να την αντιμετωπίσουμε για να γίνεται και η ζωή των μελισσών μας καλύτερη. Η ανθεκτικότητα του παρασίτου πλέον τα τελευταία χρόνια στα χημικά, στις χημικές ουσίες που χρησιμοποιήθηκαν κατά κόρον για αντιμετώπιση της είναι δεδομένη. Άρα πλέον έχουμε στραφεί σε πιο φυσικούς ή βιολογικούς τρόπους και τεχνικές, συνδυασμένως δηλαδή φυσικών δραστικών και τεχνικών για αντιμετώπιση του προβλήματος. Οι μέλισσες ζουν με αυτό, πάντα ζούσαν με αυτό, οπότε από εκεί και πέρα είναι καθαρά θέμα γνώσης του μελισσοκόμου, πώς να διαχειριστεί το παράσιτο ή πότε να γνωρίζει και είναι η σωστή στιγμή για να κάνει αντιμετώπιση του θέματος μέσα στις κυψέλες του. Δηλαδή, η βαρόα δεν κάνουμε ανθεκτικές στις μέλισσες. Μπορούμε να κάνουμε ανθεκτικές στις μέλισσες. Πρέπει εμείς να είμαστε μαζί με τις μέλισσες. Βλέπεις τις... Για αυτούς που σου είπα, δεν ξέρω τι η κυψέλη κάτω, βλέπετε ότι έχει ένα χρωματιστό πάτον καφέ. Και είναι ως ενούλων τρύπες. Χωρίς τις μέλισσες να περάσει, αλλά πέφτει βαρόα. Η παλιά τεχνική, η παλιά κυψέλη που είχαμε ήταν κλειστός ο πάτος. Οπότε, αν μια μέλισσα ρίχνει τη βαρόα εμπάνω στο σώμα των μελισσών και πίνει την αιμόλεφο, οι μέλισσες δεν έχουν αίμα, έχουν αιμόλεφο. Αν μια μέλισσα με κάποιον τρόπο ρίξει την βαρόα στον πάτο, αν δεν υπάρχουν οι τρύπες, η βαρόα θα ανεβεί πάνω. Όταν υπάρχουν όμως οι τρύπες, θα πέσει στο έδαφος, στο χώμα και είναι τροφή για τα μυρμήγκια. Άρα, με τον τρόπο έχω ταυτόχρονα και μια πρακτική που ενισχύει το κομμάτι της καταπολέμησης που θα κάνω εγώ με κάποιο φυσικό σκεύασμα ή ακόμα και χημικό σκεύασμα που χρησιμοποιούν κάποιοι άλλοι μελισσοκόμοι. Άρα, οι τεχνικές μαζί με τα υλικά που έχω στα χέρια μου ενισχύει βοηθάμε να αντιμετωπίσω το πρόβλημα και να έχω μέλισσες βιώσιμες. Διότι σε όλα τα μελίσια μας στην Κύπρο υπάρχει βαρόα. Δεν μπορείς να πεις ότι είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει. Υπάρχει. Πρέπει να μειώσω τον πληθυσμό του σε τέτοιο βαθμό που η κατάσταση στην Κυψέλη να είναι βιώσιμη. Έχετε δοκιμάσει προσεγγίσεις επιλογής ή συνεργασίες με προγράμματα αναπαραγωγής ανθεκτικών μελισσών και πώς επηρεάζουν οι περιβαλλοντικοί παράγοντες στην ανθεκτικότητα του? Στην Κύπρο υπάρχει η Κυπριακή Φυλή Μελισσών, η Apis mellifera cypria, που θεωρείται η πιο προσαρμοσμένη στα περιβάλλον της Κύπρου, στις κλιματολογικές συνθήκες. Τα τελευταία χρόνια, οι εισαγωγές φυλών από άλλες χώρες δημιουργούν προβλήματα. Δημιουργούν υβριδισμούς στο γονιδίωμα των μελισσών, με αποτέλεσμα να μην έχουμε αρκετή αντοχή στα πολύ ξηρά καλοκαίρια, στους δύσκολους χειμώνες, στις άνοβρες περιόδους που πλέον είναι το σύνθες για τα δεδομένα της Κύπρου. Όμως, κάνουμε πάρα πολλές δοκιμές, κυρίως στο κομμάτι της ανθεκτικότητας των μελισσών που κρατούμε στα μελισσοκομεία μας. Για παράδειγμα, μέλισσες που ολόκληρη τη χρονιά θα αντιμετωπίσουν σοβαρά προβλήματα με ασθένειες, ενώ έχουν δεχτεί τις ίδιες θεραπευτικές αγωγές ή τις ίδιες πρακτικές. Με άλλες, θεωρούμε ότι υπάρχει πρόβλημα γονιδιακό και θα πρέπει να αντικατασταθεί η βασίλισσά τους. Έχουμε κάνει αρκετές συνεργασίες τόσο με τα πανεπιστήμια. Συγκεκριμένα, εγώ δουλεύω πάρα πολύ με το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας και τον Δόκτωρο Αλέξανδρο Παπαχριστοφόρου. Τρέχουμε τώρα και ένα πρόγραμμα που αφορά την Κυπριακή Φυλή Μέλισσας μαζί με την εταιρεία Πιβίτα. Η Κύπρος είναι ο 7ος εταίρος πανευρωπαϊκά που συμμετέχει σε αυτό, με αποτέλεσμα να βοηθήσουμε τους μελισσοκόμους να εντοπίσουν τις ανθεκτικές μέλισσες στα μελισσοκομεία. Δηλαδή, μπορεί να χτυπήσει το σφίγγα περικυκλώνοντας το και κουνώντας τα φτερά της, ανεβάζοντας τη θερμοκρασία πάνω από τους 44 βαθμούς και προκαλώντας το ασφυξία, σύννητα. Καθώς εμείς φέρναν κάποιοι μελισσοκόμοι στο παρελθόν ξένες φυλές και αλλάζοντας το γονιδίωμα, δημιουργώντας δηλαδή υβριδισμούς, πολλά από τα χαρακτηριστικά που είχε η Κυπριακή Φυλή χάνονται. Άρα βλέπουμε να έχουμε μέλισσες οι οποίες να μην είναι αθεκτικές στις ασθένειες, να μην είναι τόσο αθεκτικές στο να αντιμετωπίζουν προβλήματα όπως είναι η περίπτωση του σφίγγου. Γι' αυτό καλούμαστε και εμείς μέσα από το να συντηρούμε σωστούς πληθυσμούς, να βρούμε μέλισσες οι οποίες να είναι ανθεκτικές για να μπορούμε να είμαστε βιώσιμοι ως μέλισσες.